Γεια σου Χριστίνα, τι κάνεις? Καλά είμαι, εσύ πώς είσαι? Καλά είμαι κι εγώ. Πώς περνάς αυτή τη στιγμή? Περνάω μια χαρά αυτή τη στιγμή, μπορώ να πω. Είμαι σε full season. Προπονήσεις, σχολή, γυμναστήρια, τα πάντα όλα. Εντάξει, εννοείται πως είναι κουραστικό, αλλά είναι πολύ ωραία εμπειρία, δηλαδή εγώ το κατευχαριστιέμαι. Καταρχάς ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σου. Καταλαβαίνω ότι το πρόγραμμά σου αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ πιεσμένο και με τις προπονήσεις και με τα μαθήματα. Θέλω να μου πεις αρχικά λίγα πράγματα για σένα, για να σε γνωρίσει και ο κόσμος και να καταλάβουμε από πού έρχεσαι και τι κάνεις τώρα εκεί που είσαι. Εγώ είμαι η Χριστίνα, είμαι από Αθήνα. Αυτή τη στιγμή σπουδάζω στο Mount St. Mary's University που είναι στο Maryland, το οποίο είναι Division 1 πανεπιστήμιο. Αυτή τη στιγμή κάνω double majors στο Marketing and Psychology και η αλήθεια είναι ότι είναι ένα πολύ ωραίο major, εγώ το κατευχαριστιέμαι. Δεν ήταν η πρώτη μου επιλογή, μπορώ να πω. Το έψαξα λίγο, αλλά μπορώ να πω ότι ήταν μια από τις καλύτερες επιλογές που θα μπορούσα να κάνω. Θέλω να μου πεις λίγα πράγματα σχετικά με την ακαδημαϊκή και αθλητική σου πορεία μέχρι το Λύκειο και τι είναι αυτό που έβαλε την Αμερική στο οπτικό σου πεδίο. Εγώ βασικά κολυμπάω από όταν ήμουν 4 χρονών και δεν ήθελα να το αλλάξω με τίποτα. Δηλαδή με κράτησε μέχρι τέλους και με κρατάει ακόμα για κάποιο λόγο. Όσο τώρα για τα ακαδημαϊκά. Ήμουνα πάντα μια αρκετά καλή μαθήτρια, αλλά όπως καταλαβαίνεις, το σχολείο στην Ελλάδα δεν έχει καμία σχέση με το σχολείο στην Αμερική. Η αλήθεια είναι ότι ο κύριος Κοντινόπουλος με έφερε σε επαφή με την Αμερική, γιατί εγώ δεν γνώριζα και πάρα πολλά πράγματα. Όταν στην αρχή μίλησα με τον κύριο Κοντινόπουλο και μου είπε ότι έχω προοπτικές να κάνω commit σε κάποιο πανεπιστήμιο της Αμερικής, το οποίο θα είναι και Division 1, εγώ είχα κατενθουσιαστεί, γιατί δεν ήξερα καν ότι υπήρχε αυτή η προοπτική, δεν ήξερα καν τι σημαίνει, οπότε χρειαζόμουν και την κατάλληλη καθοδήγηση. Ούτε τα βήματα ήξερα, ούτε το πώς δουλεύει το σύστημα στην Αμερική ήξερα, τίποτα. Και ο κύριος Κοντινόπουλος μου έδωσε και μια πολύ καλή καθοδήγηση. Όλα τα βήματα με βοήθησε από την αρχή μέχρι το τέλος που υπέγραψα το συμβόλαιό μου, με βοήθησε πάρα πολύ. Χαίρομαι πολύ που τα ακούω. Θέλω να μου πεις για τη διαδικασία της έβρεσης των πανεπιστημίων, η οποία συμπεριλαμβάνει και τις εξετάσεις με τις πιστοποιήσεις που έδωσες και όλα τα συναφή. Πώς σου φάνηκε γενικότερα σαν διαδικασία, ήτανε δύσκολη? Εγώ ξεκίνησα τις εξετάσεις μου και έδωσα IELTS για να τεστάρουν πόσο καλά ξέρεις την αγγλική γλώσσα. Και μετά έδωσα το SAT, το κλασικό, το οποίο περιλαμβάνει αγγλικά και μαθηματικά, και στα οποία έγραψα και στα δύο έναν ικανοποιητικό προς καλό, θα έλεγα, βαθμό, το οποίο εννοείται πως δίνει ένα boost στους προπονητές όταν βλέπουν το προφίλ σου και ακαδημαϊκά και αθλητικά. Όταν εγώ και ο κύριος Κοντινόπουλος στέλναμε τα mail στους προπονητές και αρχίσαμε και μιλάγαμε περισσότερο με τους προπονητές και απαντούσαν πίσω σε εμάς ότι θέλανε να μιλήσουμε με βιντεοκλήση, να δουν την προσωπικότητά μου, να μου μιλήσουν γενικά σαν αθλήτρια. Και αυτό γενικά εμένα μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον, γιατί οι προπονητές εδώ δεν κοιτάνε μόνο για καλούς αθλητές, κοιτάνε πάρα πολύ τους καλούς μαθητές και την προσωπικότητα του άλλου. Και άμα κάποιος έχει και τα τρία, τότε είναι σίγουρο ότι ο προπονητής θα τον θέλει. Οπότε αυτό έγινε και με μένα, με το δικό μου τον προπονητή. Του μίλησα, έκανα πολλές ερωτήσεις, μου έκανε και αυτός πολλές ερωτήσεις και εφόσον είδε όλο το background μου, αυτό τον έκανε να με θέλει στην ομάδα του. Πες μου τώρα, αφού έκλεισες, σε ήθελε ο προπονητής, εσύ είσαι με πλήρη υποτροφία αυτή τη στιγμή, σωστά? Ναι. Εφόσον λοιπόν σου έκανε και την προσφορά να πάρεις την πλήρη υποτροφία, και πώς γενικά η μετάβαση από την Ελλάδα στην Αμερική? Ήμουν λίγο αγχωμένη, γιατί δεν είχα κλείσει ακόμα τα εισιτήρια και δεν ήξερα τι να κάνω. Αλλά η αλήθεια είναι ότι τα βρήκα όλα στην πορεία πολύ εύκολα και εισιτήρια έκλεισα και στο σχολείο συνδέθηκα και έφτιαξα και τα mail μου στο σχολείο και όλα. Οπότε απλά ήθελε μια διαδικασία step by step. Ήθελε δηλαδή, με καθοδηγούσαν και από το σχολείο, με καθοδηγούσε και ο κύριος Κοντινόπουλος τι να κάνω step by step. Οπότε μέχρι να πάω στην Αμερική, αλήθεια είναι ότι είχα γεμάτες μέρες. Γενικά μια διαδικασία η οποία θέλει χρόνο, αλλά αξίζει. Πες μου τώρα σχετικά με την Αμερική.
πας στην Αμερική, πας στο Maryland, στο Mount St. Mary's, και ήταν τα πρώτα πράγματα που παρατήρησες, συνειδητοποίησες, και εφόσον έμεινες λίγο καιρό εκεί και προσαρμόστηκες, είναι τα προτερήματα, να το πω έτσι, που διέκρινες στο πανεπιστήμιο σου εκεί πέρα, σε σχέση σε αυτά που ξέρεις βέβαια, το πανεπιστήμιο εδώ πέρα. Η αλήθεια είναι ότι όταν πήγα στην Αμερική πρώτη φορά, συνάντησα τον προπονητή μου και την προπονήτριά μου στο αεροδρόμιο. Όλα ήταν μια χαρά, τους γνώρισα και ήμουν πάρα πολύ ενθουσιασμένη, μπορώ να πω. Και λίγο φοβισμένη, εννοείται, γιατί ήμουν ολομόναχη, αλλά ήμουν τόσο ενθουσιασμένη που ξεπέρασα τα πάντα. Δεν είχα καθόλου άγχος μετά, αφού είδα τον προπονητή μου και την προπονήτριά μου. Κατάλαβα ότι έφτασα. Είπα, οκ, εντάξει, έφτασα. Όμως γενικότερα προς το πανεπιστήμιο ήτανε όλα τόσο διαφορετικά, αλλά είναι όμορφο. Περίμενα τόσο πολύ να πάω στο πανεπιστήμιο, να γνωρίσω ανθρώπους, να γνωρίσω τον head coach, γιατί εμένα με πήραν οι assistant coaches. Εγκαταστάθηκα και μετά από λίγες μέρες ξεκινήσαμε και προπονήσεις και σχολή. Γνώρισα όλη την ομάδα και με έκαναν γενικά να νιώσω πάρα πολύ καλά. Δεν ένιωσα καθόλου ξένη, μπορώ να πω. Ο προπονητής μου έδινε πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Τώρα όσο για τη σχολή, ναι, διαφορετική. Πολύ. Καμία σχέση με τα ελληνικά πανεπιστήμια. Εμένα το πανεπιστήμιο μου γενικά είναι ένα μικρό σε σχετικά έκταση και σε πληθυσμό πανεπιστήμιο. Είμαστε περίπου 3.000, το οποίο έχει ένα πλεονέκτημα, ότι οι τάξεις είναι μικρές. Είμαστε μέχρι 25 άτομα σε κάθε τάξη. Ο καθηγητής σε ξέρει με το όνομα και με το επίθετο. Μπορώ να απευθυνθώ σε αυτόν, να του ζητήσω βοήθεια, και είναι πάντα πολύ flexible στις ώρες τους. Ξέρουν τι τύπος μαθητής είσαι, ξέρουν το αν προσπαθείς, ξέρουν τα πάντα. Και οπότε σου δίνουν και την ανάλογη βοήθεια. Πώς είναι γενικότερα το εβδομαδιαίο πρόγραμμά σου, και με τις προπονήσεις και με τα μαθήματα, και αν έχεις ελεύθερο χρόνο, τι κάνεις τον ελεύθερο σου χρόνο? Κάθε μέρα έχω προπόνηση πρωινή, η οποία χωρίζεται σε group. Επομένως, εγώ έχω προπόνηση από τις 7.30 μέχρι τις 9.30 το πρωί. Μετά συνήθως πάμε και τρώμε όλοι μαζί πρωινό στο εστιατόριο και μετά έχω κατευθείαν μάθημα. Μετά από όλα αυτά τα μαθήματα έχω κατευθείαν γυμναστήριο και μετά είτε δουλεύω είτε έχω βραδινή προπόνηση. Όσον αφορά τώρα τον ελεύθερο χρόνο, θα έλεγα ότι μέσα στην εβδομάδα είναι λίγο περιορισμένος και γενικότερα το διάβασμα πάει μέχρι βράδυ. Δεν προλαβαίνεις να σκεφτείς αχ, θα ήθελα να έχω περισσότερο ελεύθερο χρόνο. Γιατί η μέρα σου είναι τόσο γεμάτη που δεν προλαβαίνεις να βαρεθείς. Ναι, μπορεί να θέλεις ελεύθερο χρόνο, το οποίο το βρίσκεις κάποια στιγμή. Μπορεί να μην είναι 4 ώρες, μπορεί να είναι 1 ώρα, μπορεί να είναι μισή ώρα. Αλλά τον εκμεταλλεύεσαι κατάλληλα. Παρότι το πρόγραμμά σου είναι τόσο γεμάτο, αν έφερες κάτι για δουλειά? Είμαι ναυαγοσώστη στην πισίνα του πανεπιστημίου μου. Εγώ έκανα apply μέσω του πανεπιστημίου μου για αυτή τη δουλειά, και στην οποία ο supervisor μου είναι ο προπονητής μου ίδιος. Εγώ η αλήθεια είναι ότι είχα και ένα δίπλωμα ναυαγοσωστικής από την Ελλάδα, το οποίο το μετέτρεψα σε international ερχόμενη εδώ. Το κατέθεσα μαζί με το βιογραφικό μου στον προπονητή μου, που ξεκίνησε πάρα πολύ γρήγορα, μπορώ να πω. Δηλαδή, από τη στιγμή που έκανα το application, μέσα σε 2 εβδομάδες είχα ξεκινήσει. Έχω πολύ περισσότερα λεφτά από ό,τι είχα πριν και επομένως δεν επιβαρύνω τόσο πολύ τους γονείς μου, όσο μπορεί να έκανα το freshman year που δεν είχα κάποια δουλειά. Θέλω να μου πεις κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είσαι χαρούμενη εκεί που είσαι? Περνάς καλά? Είμαι πολύ χαρούμενη και περνάω πάρα πολύ καλά, μπορώ να πω. Είναι εμπειρία ζωής, γνωρίζεις άτομα από όλο τον κόσμο, έρχεσαι σε επαφή με άτομα τα οποία δεν περίμενες ποτέ να γνωρίσεις. Το επίπεδο εδώ είναι πολύ μεγάλο. Έχει πολύ μεγάλο ανταγωνισμό. Και εγώ η αλήθεια είναι ότι ερχόμενη εδώ δεν το περίμενα. Εμένα προσωπικά μου δίνει ένα motivation να θέλω να γίνω σαν αυτούς. Γενικότερα να αγωνίζεστε μαζί είναι πολύ ωραία εμπειρία. Με τα ταξίδια, ταξιδεύετε πάρα πολύ με την ομάδα. Ταξιδεύεις συνέχεια και σε άλλα state και σε άλλες περιοχές και βλέπετε τόσο διαφορετικά πράγματα, το οποίο είναι τόσο ωραίο. Εγώ πάντα το ευχαριστιέμαι όταν πηγαίνουμε σε κάποιον αγώνα ο οποίος είναι εκτός. Καινούργια κολυμβητήρια, καινούργιες εγκαταστάσεις. Είναι πολύ ωραία, είναι πολύ ωραία εμπειρία. Και για κλείσιμο θα ήθελα καταρχάς να μου πεις τη γνώμη σου και να αξιολογήσεις με όλη την ειλικρίνεια τη Hellenic Aquatics και τη Max College Sports, και έπειτα να περάσεις ένα δικό σου μήνυμα για
κάθε μαθητή αθλητή, ο οποίος σκέφτεται το ενδεχόμενο του να έρθει να σπουδάσει στην Αμερική. Είχα όλη την υποστήριξη που χρειαζόμουν. Δεν μου έλειψε τίποτα όσον αφορά την υποστήριξη. Είχα πάντα τον κύριο Κοντινόπουλο δίπλα μου σε όλα, από την αρχή μέχρι το τέλος. Μέχρι τη μέρα που έφτασα στο αεροδρόμιο ήταν δίπλα μου. Δεν με άφησε ποτέ, ό,τι ερώτηση είχα με καθοδηγούσε. Τίποτα δεν είναι ανέφικτο. Και άμα έχεις θέληση, τα καταφέρνεις όλα. Όλα. Και καλή διάθεση εννοείται, έτσι. Και όλα μετά γίνονται. Όλα. Χριστίνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ και πάλι για το χρόνο σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τα λόγια σου και για τον τρόπο που εξήγησες τα πράγματα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς. Και όπως πάντα θα μένουμε σε επικοινωνία. Είμαστε συνέχεια δίπλα σου όπως ήμασταν από την αρχή. Και ανυπομονούμε να σε δούμε και από κοντά. Κι εγώ πάρα πολύ.